Πάμε σε ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί καθημερινά και αναφέρομαι στο φαινόμενο με τις απάτες μέσω του διαδικτύου, λεγόμενες ηλεκτρονικές διαδικτυακές απάτες με θύματα στις περισσότερες περιπτώσεις ηλικιωμένους. Και έρχεται μία αξιέπαινη προσπάθεια πρωτοβουλία της Γενικής Περιφερειακής Αστυνομικής Διεύθυνσης Κρήτης, η οποία βέβαια αναλαμβάνει δράση μέσα από μία συγκεκριμένη πρωτοβουλία με βασικό στόχο την πρόληψη. Εκδηλώσεις και στις 4 περιφερειακές ενότητες του νησιού, εκδηλώσεις μέσα από μία αγαστή συνεργασία με κοινωνικές υπηρεσίες και υποδομές. Φιλοξενούμε και είναι ιδιαίτερη χαρά για μας την κυρία Σοφία Λογαρίδου, προϊσταμένη του γραφείου τύπου της Γενικής Περιφερειακής Αστυνομικής Διεύθυνσης Β και Αστυνόμο Β. Την καλησπέρα μας, κυρία Λογαρίδου. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Να σας ευχαριστήσω θερμά για τη σημερινή παρουσία σας στην εκπομπή μας και στον όμιλό μας. Θέλω να ξεκινήσουμε με ένα πρώτο σχόλιο. Πόσο σας προβληματίζουν αυτά τα περιστατικά? Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι ανέκαθεν υπήρχαν περιπτώσεις απατών. Όσο όμως εξελίσσεται η κοινωνία, οι ανάγκες της και φυσικά τα μέσα με τα οποία μπορεί να επιτευχθεί ο στόχος αυτός, δηλαδή η απάτη, τόσο και εκείνες σαν περιστατικά αυξάνονται. Με αυτή λοιπόν τη φιλοσοφία και γνωρίζοντας ότι μία ευαίσθητη και ευάλωτη κοινωνική ομάδα είναι η μεγαλύτερη σε ηλικία συνανθρωπή μας και είναι πιο εύκολο να πέσουν και με πολλούς τρόπους θύματα απάτης, πραγματοποιούμε μία δράση το μήνα Νοέμβριο, όπως πολύ ορθά αναφέρατε, και στις 4 περιφερειακές ενότητες της Κρήτης. Είναι δράσεις ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης από αξιωματικούς των υπηρεσιών μας, οι οποίοι τους παρουσιάζουν τόσο τις διάφορες μορφές απάτης, όσο και πώς μπορούν να προστατευτούν από το να πέσουν θύματα κλοπών, διαρρήξεων και γενικά εγκλημάτων που τελούνται σε βάρος τους. Ποιες εκδηλώσεις έχουν πραγματοποιηθεί και σε ποιες περιοχές μέχρι και σήμερα? Από τη μία και από την άλλη, ποια η ανταπόκριση του κοινού, των ηλικιωμένων, των αποδεκτών? Καταρχήν, να ευχαριστήσουμε πολύ τις κοινωνικές υπηρεσίες των Δήμων που ανταποκρίθηκαν άμεσα στην πρότασή μας και με τη συνεργασία τους υλοποιούμε αυτή τη δράση. Ήδη από τις 11 Νοεμβρίου έχουν πραγματοποιηθεί παρουσιάσεις στα Χανιά και στο Λασίθι. Μεθαύριο έχουμε την Τετάρτη δράση στο Ηράκλειο, στο ΚΑΠΗ που βρίσκεται στην Λεωφόρο Δημοκρατίας, στις 11 το πρωί. Και στις 28 και 29 θα είναι η δράση μας στο Ρέθυμνο, σε 2 ΚΑΠΗ. Έτσι λοιπόν ολοκληρώνουμε αυτόν τον πρώτο κύκλο, διότι αξίζει να σημειώσουμε ότι δεν είναι ο μόνος χώρος υλοποίησης διαφόρων δράσεων από τη Γενική Περιφερειακή Αστυνομική Διεύθυνση Κρήτης. Έχοντας ξεκινήσει με το θέμα του οδηγού της παρέας κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, συνεχίζουμε με μεγάλη συμμετοχή και πολύ μεγάλη συχνότητα σε όλα τα σχολεία όλης της Κρήτης με θέματα την κυκλοφοριακή αγωγή και την ευαισθητοποίηση των παιδιών. Σειρά θα έχουν και άλλες παρόμοιες δράσεις, γιατί στοχεύουμε στο να ενημερώνουμε, να ευαισθητοποιούμε τους συνανθρώπους μας για θέματα που καθημερινά αντιμετωπίζουν. Για να κλείσουμε λίγο και το κομμάτι με τους ηλικιωμένους και με την επαφή που έχετε ξεκινήσει, δείχνουν υποψιασμένοι, δείχνουν να κατανοούν και να γνωρίζουν τους κινδύνους που ελοχεύουν, έχουν πέσει θύματα κάποια από αυτούς και περιστατικών που προαναφέραμε? Στις συναντήσεις που είχαμε, γνωρίσαμε και ανθρώπους οι οποίοι έπεσαν θύματα κάποιας τέτοιας απάτης. Ευτυχώς ήταν σε μικρή κλίμακα. Βέβαια, τους αναφέρουμε και περιστατικά που με τη βοήθεια ανθρώπων που ήταν ψηλιασμένοι, προφανώς από την δημοσιότητα που παίρνουν αυτά τα περιστατικά, όχι μόνο δεν τσίμπησαν, για να πούμε στην καθημερινή, απλά βοήθησαν και τις αρχές στο να εξιχνιάσουμε πολλές περιπτώσεις απατών που είχαν τελεστεί όχι μόνο στην Κρήτη αλλά και εκτός αυτής. Να πάμε λίγο και στο πρακτικό σκέλος. Ένας ο οποίος πολίτης, τηλεθεατής μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή και κάποια στιγμή το επόμενο διάστημα πέσει θύμα της συγκεκριμένης απάτης μέσω του διαδικτύου. Τι πρέπει να κάνει, ποια είναι τα βήματα και πού πρέπει άμεσα να απευθυνθεί?
Εμείς θα πούμε δύο πράγματα που ισχύει για κάθε μορφή απάτης. Η απάτη στηρίζεται στον ευνηδιασμό, δηλαδή στο να μην έχει το υποψήφιο θύμα τη δυνατότητα της ορθής κρίσης και λογικής κρίσης και φυσικά στην ευαλωτότητα. Οι ηλικιωμένοι είναι περισσότερο συναισθηματικά ευάλωτοι όταν ακούν θέματα που αφορούν την υγεία των οικείων τους ή ότι το παιδί τους βρίσκεται σε κάποιο κίνδυνο ή οικονομική δυσκολία. Οπότε χωρίς να επικοινωνήσουν καν με τους δικούς τους μπαίνουν στην διαδικασία να υπακούσουν σε όσα οι απάτεώνες τους λένε. Ναι. Υπάρχουν βέβαια αυτά που τελούνται μέσω διαδικτύου, τα οποία τραπεζών, είτε είναι κάποιες αγγελίες για αγορά προϊόντων, είτε είναι κάποιες δημοσιεύσεις, είτε κάποιες προσκλήσεις για ίσπραξη επιδομάτων ή άλλων ευεργετημάτων. Βασική αρχή, ότι σε κάθε περίπτωση, σε κάθε επαφή που θα έχουμε με οποιονδήποτε μας ζητάει κάτι από τα προσωπικά μας στοιχεία, θα πρέπει να είμαστε υποψιασμένοι. Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε αστυνομικός να παζαρέψει ένα θανατηφόρο ατύχημα ζητώντας χρήματα, ούτε κάποιος δημόσιος υπάλληλος να πάρει τηλέφωνο κάποιον για να τον διευκολύνει στο να του καταθέσει δίθεν επιδόματα ή αναδρομικά. Και φυσικά κάθε συναλλαγή που γίνεται μέσα από τα ηλεκτρονικά και τα ηλεκτρονικά μέσα και τα διαδικτυακά μέσα θα πρέπει να γίνεται από τις ασφαλείς και έγκυρες πηγές. Σε καμία περίπτωση οι προσωπικοί μας αριθμοί ούτε τα στοιχεία τα τραπεζικά μας δεν είναι στη διάθεση του οποιοδήποτε. Μάλιστα. Κυρία Λογαρίδου, να σας ευχαριστήσω θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.